νύχτα. Είδα τον πόλεμο φάτσα, τη φυλή και τη ράτσα, προδομένη από μέσα από τους πιο πατριώτες, να έχουν τη μάνα μου εχμάλωτη με τόφλο στο στόμα. Τα παιδιά τους στολίζουν σήμερα τη Βουλή. Κάτω από ένα τραπέζι, το θυμάμαι σαν τώρα, με μια κούπα στα φύλλη του βομβαρδισμού την ώρα. Είδα λεξίπτωτα χίλια στον ουρανό σαν λεκέδες. Μου μιλούσε ο πατέρας μου να μη φοβηθώ. Κοίταξε τι ωραία που πέφτουν. Τι ωραία που πέφτουν. Είδα γονείς ορφανούς, ο ένας παππούς απ' τη Σμύρνη, στη Δράμα πρόσφυγας πήγε να βρει βουλγάρικη σφαίρα, και ο άλλος Κύπριος φυγά στο μαύρο τότε Λονδίνο, στα 27 του στα 2 τον κόψαν οι Ναζί. Είδα μισή Λευκοσία, βουλιαγμένη Σερβία, στο Βελιγράδι ένα φάντασμα σ' άδειο ξενοδοχείο, αμερικάνικες βόμβες κι εγώ να κοιμάμαι, αύριο θα τραγουδάμε στις πλατείας στη γιορτή. Είδα κομμάτια, το κρέας μες στα μπάζα μιας πόλης, είδα τα χέρια, τα πόδια πεταμένα στη γη, είδα να τρέχουν στον δρόμο με τα παιδιά τους στον νόμο, κι εγώ τουρίστας με βίντεο και φωτογραφική. Εδώ στην άσχημη πόλη που απ' την ανάγκη κρατιέται, ένας λαός ρημαγμένος με τάλια τόπα ζητάει Ολυμπιάδες κι η χώρα ένα γραφείο τελετών. Θα σου ζητήσω συγγνώμη που σε μεγάλωσα εδώ. Τους είχα δει να γελάνε οι μπάτσοι και απ' την Ομόνια να πετάν τα κρυγόνα στο πυροσβεστικό. Στο παράθυρο εικόνες με άνθρωποι σαν λαμπάδες και τα κανάλια αλλού να γυρνούν το φακό, και είδα ξεριζωμένους να περνούν τη γραμμή για μια πόρνη φτηνή ή για καζίνο και πουρα. Έτσι κι αλλιώς μπερδεμένη η πίστη μας η καημένη. Ο Σολομός με Αρμάνι,